Μυητικό Σεμινάριο Λεμούριοι Κώδικες. Ακαδημία Ανάληψης 1111. Φίλης Χρυσού. Ζαραήλ. Εγώ, ο άγγελος της γης, κρατώ τους ουρανούς στα χέρια μου. I, the earth angel, I hold the heavens in my hands. Ζαναντόρ. Είμαι το δοχείο της Θείας Θεραπείας σε όλες τις διαστάσεις. I am the container of divine healing in all dimensions. Σελαντάρ. Είμαι ο θεϊκός μετασχηματιστής μεταξύ των κόσμων. I am the divine transformer between worlds. Ιτάχ. Ισορροπώντας το πνεύμα και την ύλη εντός μου. Balancing spirit and matter within me. Σεΐρ. Γιώνω την τριαδική φλόγα του Θεού στην τρίτη διάσταση. I ground the triad flame into the third dimension. Μενεόρ. Η καρδιά, η ύπαρξή μου, βρίσκεται μέσα στην καρδιά του Θεού. My heart, my existence, is located within the heart of God. Ηλάχ. Και με το φωτεινό σώμα ανάληψης ήδη συναντώ τον Κύριο. And with my light body of ascension, I already meet the Lord. Άμαρ, άναρ, άδαρ. Στο πνεύμα, στην ψυχή, στην ύλη. Into the spirit, into the soul, into the matter. Αμλά. Θεραπεύω με την αλήθεια. Ζαραήλ. I heal with truth. Θεραπεύω με τη χαρά και την αγνότητα. Ζαναντόρ. I heal with joy and purity. Θεραπεύω με την κατανόηση και τη συγχώρεση. Σελαντάρ. I heal with understanding and forgiveness. Θεραπεύω με το λόγο. Ιτάχ. I heal with the word. Θεραπεύω με τη Θεία Χάρη. Σεΐρ. I heal with the divine grace. Θεραπεύω με την αγκαλιά. Μενεόρ. I heal with the embrace. Θεραπεύω με τη συμπόνια. Ηλάχ. I heal with compassion. Μέσα από τη μυητική εμπειρία εγκόλπωσης, ενσάρκωσης και εμψύχωσης
των χαρισμάτων των 7 λεμούριων αγγέλων, των οποίων τις ιδιότητες μεταγγίσαμε μέσα μας, κατανοήσαμε ότι εμψυχώσαμε αυτές τις ιδιότητες και τα χαρίσματα, καθώς και τη θεραπεία που λάβαμε τώρα μπορούμε να δώσουμε. Είμαστε πλέον οι διαμετακομιστές αυτών των χαρισμάτων για όσους τα χρειάζονται συγχρονικά. Οι ραδιοβολούντες ύλοι του Πνεύματος στον κόσμο της ύλης. Κάθε αγγελική ιδιότητα αναδύεται αναλόγως του ζητούμενου. Ακούστε τώρα την ανάλυση από κωδικοποίηση αυτής της προσευχής. Δήλωση ζωντανή προσευχή ανθρώπινων αγγέλων. Θεραπεύω με την αλήθεια, Ζαραήλ. Η αλήθεια λυτρώνει, θεραπεύει, εξυψώνει. Θεραπεύω με τη χαρά και την αγνότητα, Ζάναντορ. Η χαρά και η αγνότητα, το εσωτερικό παιδί, είναι η εκδήλωση της ψυχής που εκφράζεται ελεύθερα και εμπνέει. Θεραπεύω με την κατανόηση και συγχώρεση, Σέλανταρ. Η κατανόηση μετασχηματίζει, μετουσιώνει, οδηγεί στην ευκολότερη συγχώρεση, γιατί βλέπει ολόκληρη την εικόνα, το σοφό θεϊκό σχέδιο που μας αφορά όλους. Θεραπεύω με το λόγο. Ο λόγος μου θεραπεύει επειδή μιλώ μέσω του κέντρου της καρδιάς, από όπου το Άγιο Πνεύμα και η σοφή ψυχή μου μιλούν απευθείας. Διδάσκουν σε όσους αναζητούν. Ο Λόγος του Θεού, το Άγιο Πνεύμα μέσα μου. Θεραπεύω με τη Θεία Χάρη, Σεΐρ. Η Θεία Χάρη έρχεται σε Αυτόν που αποδέχεται τις θυσίες Του, κατανοεί το σχέδιο, συγχωρεί. Αναδύεται μέσα Του το εσωτερικό παιδί, νιώθει ευγνωμοσύνη. Έτσι συμπαρασέρνει και άλλους σε αυτήν την υψηλή συχνότητα της αγάπης και του φωτός, ως μία κοσμοουσία. Θεραπεύω με την αγκαλιά, Μένεορ. Αγκαλιάζω σημαίνει όχι μόνο αποδέχομαι, αλλά προσφέρω θαλπορή, ιδίως αν πρόκειται για τον εαυτό μου, όπου αναγνωρίζω και μέσα μου το θείο κλάσμα και το παν. Αγκαλιάζω σημαίνει τιμώ. Θεραπεύω με τη συμπόνια, Ηλάχ. Συμπονώ σημαίνει κατανοώ τις ανάγκες αυτού του κόσμου. Έχω ενσυναίσθηση, έχω περίσσευμα και προσφέρω. Η προσφορά με κάνει να νιώθω μεγάλη ευτυχία, καθώς η ευμερία των άλλων επηρεάζει όλο το σύμπαν. Είμαι ένας άγγελος της γης και των ουρανών και σε κάθε διάσταση βρίσκομαι στην υπηρεσία του όλου φωτός και της πανδημιουργίας για την τελειοποίηση και επιστροφή όλων των έκπτωτων ψυχών και κόσμων, ολοσχερός στο φως. Γέγονεν γέννητο. Είμαστε οι λεμουροί οι άγγελοι, επί της γης και επί των ουρανών. Στην υπηρεσία του όλου φωτός, του Λόγου Θεού. Ακαδημία Ανάληψης 1111. Φύλης Χρυσού. Andromeda Galactica. Iris. Human Angel's Prayer Statement. I heal with truth. Zarail. Truth redeems, heals, uplifts. I heal with joy and purity. Zanantor. Joy and purity is the inner child. It's the manifestation of the soul that expresses freely and inspires. I heal with understanding and forgiveness. Selandar. Understanding transforms, transmutes,
leads to easier forgiveness because it sees the whole picture, the wise divine plan that concerns us all. I heal with the word, Itach. My word heals because I speak through the heart center, where Holy Spirit and my wise soul speak directly to me. They teach to those who seek the Word of God, the Holy Spirit within me. I heal with divine grace, Seir. Divine grace comes to those who accept their sacrifices, understand the plan, forgive. The inner child emerges within those who feel gratitude. Thus, they draw others along in this high frequency of love and light as one cosmic essence. I heal with embrace, Meneor. I embrace means not only I accept, but I offer warmth, especially if it is about myself, where I recognize within me the divine fraction and the universe. I embrace means I honor. I heal with compassion, Ilach. Compassion means I understand the needs of this world. I have empathy. I have surplus and I offer. Offering makes me feel great happiness, as the well-being of others affects the entire universe. I am an angel of the earth and the heavens, and in every dimension I am in the service of the whole light and the whole creation, for the perfection and return of all fallen souls and worlds totally to the light. It is done. It is done. Ascension Academy 1111, Phyllis Χρυσού, Andromeda Galactica, Iris. Ακολουθεί η συζήτηση με την ομάδα, η διαμόρφωση της χορογραφίας, η οποία πατάει επάνω στους στίχους, και στην προσευχή είμαστε η ζωντανή προσευχή, και ανώτερη επικοινωνία σχετικά με όλη αυτή την υπεργνώση και τη σύνθεση που μας δόθηκε, και η μοίηση, όπου εμείς σιγά σιγά γινόμαστε οι ίδιοι οι άγγελοι της γης και των ουρανών και εκπέμπουμε αυτές τις αρετές. Ήταν ένα συγκλονιστικό σεμινάριο που καταλάβαμε αμέσως τη διαφορά και τις αλλαγές και νιώσαμε την ενέργεια η οποία μας ακολουθεί παντού και εμείς εκπέμπουμε με τη σειρά μας παντού όπου και αν βρεθούμε και εμπνέουμε τους έτοιμους. You can see now the procedure. We started talking about the Lemurian angels or our thoughts. As a team, we are the Academy of Ascension 1111, and for 12 years now we work with the light. And we want to continue ground and transmit this light and the virtues that we inherit from the whole light and the Holy Spirit. I also channeled all we needed to know about our seminar. Gradually we materialized the symbols and the virtues of the angels into this prayer. Every virtue gave us the verse, the lyrics, the movement that created this choreography, this living prayer. We are the living prayer, we are the angels of the earth and the heavens.
we personalize the Lemurian angels because once upon a time we were the angels. But there is no time, so we still are, and we continue to bring the light in front of the quantum step of humanity and planet Earth towards the fifth dimension, the ascension, which begins from within. Έχει τελειώσει αυτή η εποχή. Πολεμήσαμε όσο ήταν να πολεμήσουμε. Τώρα πια έχουμε γίνει κάτι άλλο. Λεμούριοι Άγγελοι, σεμινάριο 24/11/2024, Ακαδημία Ανάληψης 11-11, Αθήνα. Και ξεκινάμε λέγοντας τι έχει αλλάξει στην εποχή μας και πόσα πράγματα έχουν αλλάξει και γίνονται αλλιώς. Καλλιόπη. Αυτό που θέλω να πω, και ντρέπομαι λίγο τώρα αυτή τη στιγμή, θα το πω όμως, είναι ότι δεν θέλω να είμαι πια πολεμιστής του φωτός. Γιατί όταν είσαι πολεμιστής του φωτός, έλκεις πολέμους. Θέλω να είμαι ένας άγγελος του φωτός, γιατί αυτό είμαστε. Τελείωσαν οι πόλεμοι. Δεν πολεμάμε πια εμείς. Πάει. Να συμπληρώσω και να σου αποκωδικοποιήσω τι είπες. Ναι. Θυμόσαστε την πύρινη ρομφαία του Μιχαήλ τη Μοίηση, την Πορφύρα. Τι ήτανε? Αυτός που πολεμούσε, ο πολεμιστής, δηλαδή και εμείς που φορούσαμε τα μαύρα ρούχα του πολεμιστή όταν κάναμε την υπερασπίδα τη χορογραφία. Η Πορφύρα λοιπόν τι κάνει? Καίει και πολεμάει στα αστρικά πεδία. Τις αστρικές οντότητες, το κακό, τη σκιά. Η Ίντιγκα, το μπλε σπαθί, από τα 3 λοιπόν του Μιχαήλ, τι είναι? Του δασκάλου, που φοράμε τα λευκά ρούχα όταν κάναμε τη χορογραφία, γιατί τίποτα δεν έγινε ποτέ τυχαία, της υπερασπίδας του Θεού. Γιατί? Η υπερασπίδα του πολεμιστή του φωτός έγινε η υπερασπίδα του Θεού. Έχει 2 ονόματα μέσα στο βιβλίο μου, άμα μπείτε και το δείτε. Γιατί? Γιατί τα έβλεπα. Έβλεπα όλα τα στάδια. Και το τρίτο ξύφος του Αγίου Πνεύματος, το κατάλευκο, είναι εκεί που υλοποιώ και χαράζω τον δρόμο μου όπως τον θέλω. Και ως άνθρωπος και ως πνεύμα. Και εν ζωή στην ύλη και ταυτόχρονα πολυδιαστησιακά. Γιατί ξέρετε ότι υπάρχουμε και αλλού ταυτόχρονα. Και κάνουμε δουλίτσες και βολτούλες και πολλά. Για καμιά φορά τα βλέπουμε σαν όνειρα. Οπότε τι λέγαμε? Ότι ήρθε η ώρα να απολαύσουμε και εμείς τη ζωή μας, γιατί έχουμε προσφέρει πάρα πολλά. Άρα έχει 3 στάδια η εξέλιξη. Από μαθητής που γίνεσαι δάσκαλος, επίσης, είναι αυτή η διαδικασία. Ο μαθητής έχει πάρα πολλές δοκιμασίες, το ίδιο και ο δάσκαλος. Κάποια μέρα όλα αυτά όμως τελειώνουν. Άλλωστε, η δοκιμασία πια ή δεν υπάρχει ή όταν τη βλέπεις γελάς. Και τι είπαμε? Την προσπερνάς. Και άρα δεν είναι δοκιμασία, δεν τη χρειάζεσαι. Και υπήρχε λόγος, γιατί μην ξεχνάτε ότι έπρεπε να διδάξουμε κάποια πράγματα σε κάποιες ψυχές μέσα από τη στάση ζωής μας κι εμείς. Μου ήρθε πληροφορία. Γιατί έλκω τον πόλεμο? Γιατί έλξα τον πόλεμο? Γιατί έπρεπε κάποιοι να περάσουν κι αυτοί μέσα από εμάς μια δοκιμασία και να εξελιχθούν. Γιατί, καταλάβατε, έπρεπε να γίνει έτσι. Και για τους άλλους. Κάτι έμαθαν αυτοί μέσα από αυτό τον τρόπο. Είδαν ότι δεν τους παίρνει να πηγαίνουν βρώμικα. Σε προσωπικές σχέσεις τουλάχιστον. Ναι, και γενικά. Γιατί μέσα από αυτό έχετε και εξέλιξη. Ναι. Γιατί αν έχουμε έναν πόλεμο και το νικήσουμε ή επιλέξουμε να πάμε εκεί για να ανέβουμε επίπεδο. Και όταν ανέβουμε επίπεδο, τότε καταλαβαίνουμε ότι πλέον αυτό δεν μας χρειάζεται και μπορούμε να επιλέξουμε κάτι άλλο. Είτε να είμαστε εργάτες του φωτός, είτε να είμαστε μια πύλη φωτός και οτιδήποτε ζητήσουμε μπορεί να μας δοθεί. Άψογη. Αυτό μπορεί να δηλαδή. Επιλογή και εργάτες φωτός. Ναι. Άψογη. Και εγώ μέσα από τον δρόμο που λέγεται, αυτό μου κάνει κλικ αυτό που είπες. Αρνούμε πια, επιλέγω να μην πολεμάω τίποτα. Επιλέγω να χαίρομαι, να απολαμβάνω, γιατί αυτή τη στιγμή νιώθω ότι αυτό είναι η αποστολή μου. Γιατί αυτό που νιώθω εγώ, το μεταφέρω όπου βρίσκομαι. Αυτό παράγω αυτή τη στιγμή και αυτό θέλω να παράγω.
τέλος η πόλεμη για μένα. Και τι είπαμε πριν για το drama queen και λέω στην ιστορία που σας είπα ότι όχι φίλε, δεν θέλω να το περάσω όλο αυτό που πήγαινε μόνη σου. Δεν θέλω. Δεν είμαστε υποχρεωμένοι. Δεν είμαστε υποχρεωμένοι, όχι. Να σώσουμε κανέναν. Όχι, να σώσουμε κανέναν. Αυτό το πιστεύαμε όμως. Να σώσει κάποιον, αν αυτό δεν Σίγουρα. Σίγουρα. Σύμφωνα με αυτά που έχω διαβάσει και έχω ψάξει, ότι και στα βίντεο που έχω δει με τον Γκρίον, που λέει για τον Χριστό, αλλιώς μας τον έχουν βάλει σαν εικόνα, αλλιώς ήτανε, αλλά λέει πολύ ξεκάθαρα ότι εάν δεν θέλεις ή δεν είσαι έτοιμος και μπροστά σου να κατέβει, δεν θα το πιστέψεις και δεν θα θεραπευτείς, δεν θα σωθείς, δεν θα πας παραπέρα. Και γι' αυτό λέει ότι είναι πάντα εδώ. Εσύ πρέπει να το ανοίξεις την πόρτα της καρδιάς σου. Μα και αυτό δεν είναι και η ελεύθερη βούληση. Δηλαδή, σε αφήνει, ας πούμε, ο Θεός να κάνεις ό,τι θέλεις και άμα θες να τον ακολουθήσεις, άμα θες να επιλέξεις τον δρόμο του, αλλά έχεις και σου έχει την ελεύθερη βούληση ώστε να κάνεις αυτό που πιστεύεις ότι είναι σωστό. Και αν, ας πούμε, χαθείς, έχεις τη δυνατότητα πάντα να τον ακολουθήσεις. Δηλαδή, αυτό ας πούμε. Πόσο χρονών είσαι? 14. Όχι, για να μείνει στα πρακτικά, γιατί εγώ δάκρυσα. Και η μαμά της δάκρυσε. Δεν ξέρω, τώρα αυτό. Εντάξει. Είναι αυτή η παραβολή του. Δεν θα το θυμηθώ τώρα ποτέ. Με το μικρόφωνο. Θα σου βοηθήσουμε. Είναι η παραβολή του ασώτιου. Δεν έχουμε ηλικία. Ναι, έτσι κι αλλιώς. Η γη είναι τυπικά, πιστεύω. Δεν μου άρεσε που ρώτησα, γιατί πάντα λέω τι υγιεί είναι η μονάδα μέτρησης της μετράς, ας πούμε. Πώς να το ρωτήσεις. Πώς το Εμείς είμαστε εκβατικά όντα, είμαστε άχρονοι. Πόσες στροφές γύρω από πόσες. Γύρω από τον ήλιο. Ναι, γύρω από τον ήλιο έχουμε κάνει. Ακριβώς. Αυτό ακριβώς είναι. Τόσες στροφές έχουμε κάνει. Εγώ δηλαδή άλλες στροφές, εσείς μείνει άλλες στροφές και ο καθένας μας έχει κάνει διαφορετικές. Ενώ κάναμε αυτές τις στροφές την ίδια ώρα, δεν μετράνε στο DNA μας αυτές τις στροφές, γιατί εκεί που. Τι είπα. Καλό που λέω. Της είπα σε μια συνομιλία ότι κάποια στιγμή είχα μαζέψει τόσα πολλά γιατί έπρεπε να παράσω κάποιες δοκιμασίες και είδα το DNA μου να ζορίζεται πολύ. Και λέω, κάτσε τώρα να το γυρίσουμε. Και άλλαξα. Τώρα με βλέπεις, δεν είμαι πάλι άλλη. Πολύ όμως. Και εσείς το ίδιο. Εμείς είπαμε, γινόμαστε πάντα νέοι. Και είμαστε 9 χρόνια νεότεροι. Δείτε εδώ τον κύριο Χριστόφορο. Από την ώρα που το γνώρισα, είναι ίδιος. Και μη σου πω είναι και στην καλύτερη εκδοχή του τώρα. Αλήθεια. Παιδιά, αυτή είναι η επιτυχία της ομάδας μας, έτσι. Είμαστε κουκλιά. Όλα και όλα. Ό,τι είναι μέσα είναι και έξω. Και θέμα είναι ότι και η ψυχική μας καταγωγή έχει να κάνει, αλλά και οι συνεργασίες που κάνουμε. Θυμόσαστε τις Ανδρομέδιες, τις τεχνολογίες του φωτός, τις Αρκτούριες. Και τι δεν έχουμε κάνει. Οπότε, ανακεφαλαιώνοντας, είπε ο Κρίς ότι όλες οι ψυχές. Αλλά προς όσο θεωρείται οι όλες. Ναι, δεν νομίζω ότι όλες οι ψυχές είναι το ίδιο. Δηλαδή έχουν και μια πηγή, ας πούμε. Κάπως έτσι, μια μήτρα. Όχι. Και άλλωστε και είναι και σε διαφορετική φάση εξέλιξης. Άρα, πώς μπορούμε να πείσουμε κάποιον να κάνει κάτι που κάνουμε εμείς τη στιγμή που δεν το γνωρίζει και υπάρχει ένα χάσμα μεταξύ μας εξελικτικό. Δεν σημαίνει ανώτερη και κατώτερη ψυχή. Έχει άλλη θέση στην ανωδική σπυροειδή ατραπόδια τη θέωση. Βλέπετε τη σπήρα. Είναι σε άλλο σημείο της σπήρας και σε άλλο εσύ. Δεν σημαίνει πάνω κάτω, γιατί ξέρετε ότι κάποιος που είναι πάνω μπορεί ξαφνικά να πέσει στην κάτω. Με ένα λάθος. Και ποια είναι. Κάποτε ήμασταν όλοι πάνω και φυσικά βρεθήκαμε σε πτώση. Μα είμαστε όλοι ίδιοι και τόσο διαφορετικοί. Είμαστε όλοι ίδιοι και τόσο διαφορετικοί, γιατί ένα κλάσμα της ψυχής μας βρίσκεται εδώ πέρα. Οπότε μπορούμε να είμαστε ταυτόχρονα όλοι οι ίδιοι, αλλά όπως λέει και ο είμαστε ταυτόχρονα και όλοι διαφορετικοί. Ακριβώς. Γιατί είναι μόνο ένα κλάσμα εδώ πέρα. Ο υπόλοιπος είναι αυτός, περιφέρεται. Οπότε. Και κάθε ένας μας έχει να φέρει. δώσουμε αυτό που θέλουμε εδώ να δώσουμε. Γι' αυτό λόγο που ήρθαμε εδώ να δώσουμε. Δίνει αυτό το κομμάτι της ψυχής μας. Και κάθε ένας μας έχει φέρει ένα ποσοστό συγκεκριμένο. Ακριβώς. Δηλαδή επάνω δεν ξέρουμε τι είσαι κάτι. Και λες, κάτω στη γη θα φέρω ένα 15, ένα 25%. Κάποιοι έχουν φέρει πολύ μεγάλο ποσοστό και ξέρετε ποιοι είναι αυτοί. Όχι μόνο οι εισερχόμενοι,
Είναι και κάποιοι που έχουν βάλει, ας πούμε, στην πέμπτη διάσταση, έχουν μπει σε μια κάψουλα. Είναι το τρίτο βιβλίο αυτό που ετοιμάζω. Που έχουμε τις αναμνήσεις. Τι κάνεις? Άμα μπει σε αυτή την, λέγεται στάσεις. Στάσεις λέγεται αυτό. Είναι σαν να είσαι σε frozen εκεί μέσα, κάπως έτσι. Και τι κάνεις? Για να μπορέσει ο ανθρώπινος εαυτός σου να διεκπεράσει απόλυτα την αποστολή και να φέρει όσο πιο πολύ μεγαλύτερη πληροφορία γίνεται, είναι σαν να σε χαιρετάνε, γιατί έτσι ξεκινάει το βιβλίο. Όταν είδα, λέω, τα μάτια του πατέρα μου να με κοιτάζουν, γιατί σου κλείνουν μια πόρτα. Είναι σαν σαρκοφάγος αυτό. Και μπαίνεις εκεί για να κατέβει κάτω, να καλωδιώσει ο ανθρώπινος εαυτός απόλυτα με το γαλαξιακό, ο οποίος είναι σαν να είναι σε ξεκούραση, αυτό να το πούμε. Σαν να το βγάλω σε ένα ρελαντί. Είναι σε ρελαντί. Okay. Μπορείτε να το καταλάβετε, είναι λίγο, να βάλετε λίγο φαντασία, γιατί δεν μπορούμε να το διανοηθούμε πώς γίνεται. Αλλά γίνεται. Στις κοινωνικές ταινίες που μπαίνουν στην κάψουλα για να μεταφερθούν στο μέλλον μετά από μερικά χρόνια. Μπράβο. Να λειτουργεί ο οργανισμός τους για να μην χάσουν την ηλικία τους. Τι γίνεται, αφημνίζονται οι αναμνήσεις μας και εγώ καταλαβαίνω τώρα τι έχει γίνει. Απλά είναι τόσο περίπλοκα που δεν ξέρεις πώς θα τα εξηγήσεις όλα αυτά. Πώς να τα πεις. Και γι' αυτό έχω μείνει και πολύ πίσω και στο διαδίκτυο. Δεν ξέρω πώς να πω όλα αυτά. Πώς θα τα πω. Θα τα πούμε με έναν τρόπο. Και τι γίνεται. Γιατί έχει πολύ λιγότερα ποσοστά αποτυχίας. Έτσι. Σου λέει θα γίνει έτσι κι αλλιώς. Αλλά έχει και μεγαλύτερους κινδύνους και μεγαλύτερες προκλήσεις. Το κλείνουμε αυτό το κεφάλαιο λοιπόν τώρα. Ξεκινάμε την ανώτερη επικοινωνία, σύνδεση. Η λεμούρια πληροφορία. Ο λεμούριος κώδικας. Η Ακαδημία Ανάληψης 11-11 τα πρώτα χρόνια της έζησε πολύ έντονες εμπειρίες σε σχέση με αυτό το μέρος της σπουδής πάνω στη λεμούρια πληροφορία. Όλα ξεκίνησαν από το 2009 με τις ομιλίες της Χαριτίνης Χριστάκου στα φεστιβάλ, τα εκπληκτικά φεστιβάλ. Έγινε μια μαζική αφηγνήση εκείνη την εποχή που ήταν πολύ μόδα, το 2012, όπου και εγώ εξέδωσα το πρώτο μου βιβλίο, 21/12, την ημέρα της γαλαξιακής ευθυγράμμισης. Έκανα την πρώτη μου ομιλία και είπα, είδατε, εδώ είμαστε. Γιατί είπαμε ότι άλλοι περίμεναν μια ανάληψη του πλανήτη και άλλοι μια καταβαράθρωση, έναν Αρμαγεδόνα. Αλλά απλά αλλάξαμε χρονογραμμή, είναι αλήθεια. Αυτό το κερδίσαν όλοι. Δεν χρειαζόταν δηλαδή να γίνει προσωπική δουλειά έκαστου. Και όπως έχουμε πει, ανάληψη στην πέμπτη διάσταση που είναι και το βιβλίο μου, σημαίνει εσωτερική ανάληψη πρώτιστα. Και αυτό είναι που κερδίζουμε εμείς εδώ τώρα, εν ζωή, στην ύλη. Τότε λοιπόν, καθώς έγραφα και εγώ η φίλη που μιλάει, το δικό μου τώρα προσωπικό κανάλι, εγώ η φίλη μιλάω αυτή τη στιγμή και λέω ότι όταν έφτιαξα τον πίνακα, τους χάρτες των αρχαίων ημερολογίων και το πραγματικό ημερολόγιο της γης που είδα και τις αστρονομικές θέσεις των μεγάλων συνόδων, είδα ότι τα μεγέθη τα οποία πραγματευόμαστε ως οντότητες και υπάρξεις είναι βραχύβια. Γιατί όλοι περιμένουν να γίνουν τα πάντα σε αυτή την ενσάρκωση, σε αυτή τη ζωή. Ενώ μιλάμε για βραχύβιας φύσης φαινόμενα και κύκλους, όταν έκλεισε το 12 ένας κύκλος 5.125 ετών ή 2.125 ετών, που κλείνει πότε νομίζετε. Λέγεται πάνω και στις δικές μου αναλύσεις που έκανα, ότι το 2025 είναι επίσημα η έναρξη της εποχής του υδροχόου. Αλλά μέσα από τις μετρήσεις που έχω κάνει, σύμφωνα με όλα τα ημερολόγια και μελέτες δεκαετίας, 4 εκδόσεων, ότι έχουμε και το 2125 επίσης, που είναι μια σημαντική χρονολογία βάσει των μετρήσεων. Γιατί κάθε εποχή έχει ένα μεσουράνημα 2160 ετών, που είναι η εποχή των Ιχθυών, όπου ο δάσκαλος που ήρθε είναι ο Χριστός,
Η εποχή του υδροχώου στην οποία μπαίνουμε, γιατί η εκλειπτική, όπως η γη αντικρίζει τους αστερισμούς και κάνει 2.000 χρόνια για να περάσει μέσα σε αυτούς, πάει αντίστροφα στο ζωδιακό κύκλο. Άρα, την εποχή του Μωυσή είχαμε το οφθαλμός αντί οφθαλμού, ήταν η αγάπη εκδικητική ενός περίεργου θεού, γιατί τότε είχαν αναμειχθεί και οι σκοτεινοί θεοί που δημιούργησαν αυτό το κοινωνικό πρότυπο που υπάρχει μέχρι και σήμερα, του ανθρώπου δούλου και του αμαρτωλού. Μετά όμως ήρθε ο Χριστός για να σκευάσει τα Ευαγγέλια και να πει αγάπη συγχωρούσα. Η εποχή λοιπόν των ιχθυών. Τώρα μπαίνουμε σε μια άλλη εποχή, την εποχή του υδροχώου, όπου επίσημα ο Πλούτονας μετά από 15 χρόνια στο ζώδιο του εγώ καιρό, που είμαι και εγώ, έκανε θανάτους και αναγεννήσεις διαρκείς και 19 Νοεμβρίου 2024, πριν λίγες μέρες, μπήκε στον υδροχώο για να μείνει για περίπου 20 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, για να δώσει λοιπόν μια όθηση στην εξέλιξη κάποιων τομέων. Το θέμα είναι ότι ο πλανήτης κινείται σε δύο ταχύτητες. Ο ένας είναι η τεχνολογία και ο άλλος είναι η πνευματικότητα. Την ίδια στιγμή έχουμε πει ότι η γη διαχωρίζεται σε δύο γέες και ανθρωπότητες. Η μία είναι η αναληφθής ανθρωπότητα που έχουμε μεγάλο κύμα πνευματικής αφύπνισης σε αυτή την εποχή, όπως το 12, και αντιπάμε ταυτόχρονα με τον 11ετή ηλιακό κύκλο και τις μεγάλες εκλάμψεις που γίνονται ανά 11 χρόνια, και είμαστε ακριβώς στην εποχή όπως το 12 τώρα, που άρα διαχέονται μεγάλες τόνοι κοσμικής ενέργειας και άρα και πνευματικής από την καρδιά του Θεού, μέσα από τους διαμετακομιστές ήλιους, σε εμάς, που σημαίνει ότι έρχεται πάρα πολύ φως αυτή τη στιγμή στον πλανήτη. Έφυγαν πάρα πολλές ψυχές, έγινε μεγάλη αποχώρηση εκατομμυρίων ψυχών, γιατί ουδέν κακόρα μηγές καλού, γιατί ο Θεός επιτρέπει ακόμα και η νέμεσης να δημιουργηθεί και να υλοποιηθεί μέσα από το σκοτάδι. Γιατί είναι για καλό. Κάθε καταστροφή έχει ένα λόγο που υπάρχει, γιατί χωρίς την καταστροφή δεν μπορεί να υπάρξει εξέλιξη, δυστυχώς, για τις ψυχές που δεν ξέρουν άλλο τρόπο. Θέλουν το δράμα και την καταστροφή για να αλλάξουν. Δεν ευγνωμονούν, δεν συνειδητοποιούν, δεν αναγνωρίζουν το καλό που ζουν κάθε μέρα. Είναι αυτοί που κάθε μέρα παραπονιούνται. Είναι αυτοί που προκαλούν τα μεγάλα κατακλυσμικά φαινόμενα κατά καιρούς. Είναι αυτοί που προκαλούν τις αλλαγές μέσα από αρνητικά σενάρια. Και είναι αυτοί που έλκουν το κακό και περιμένουν λοιπόν μέσα από μεγάλες καθαρτήριες διαδικασίες να αλλάξει η ζωή τους. Θέλουν το δράμα λοιπόν. Και είναι και οι άλλοι που λένε δεν θέλουμε το δράμα και είμαστε έτοιμοι να αναλυθούμε σε μια άλλη οκτάβα και να περάσουμε καλά. Γιατί είμαστε ήδη φως. Έτσι γεννηθήκαμε. Άρα διαχωρίζεται ο κόσμος. Το 12 είπαμε ότι οι γκρίζες ζώνες είναι παρελθόν και το 24 τι λέμε, ποιο είναι το μήνυμα, ήρθε η ώρα της επιλογής. Εδώ κολλάει λοιπόν η χρηστική συνειδητότητα, όπου το κύμα της νέας εποχής έχει αφήσει πίσω και έχει κλείσει την πόρτα στο Ευαγγέλιο του Χριστού και όλοι φοβούνται να ασχοληθούν με την Αποκάλυψη γιατί δεν έχουν αληθινό κανάλι για να καταλάβουν και τη σύνδεση μαζί του τι εννοούσε ο Χριστός όταν είπε για τον Αρμαγεδόνα και για την αρπαγή, η αρπαγή των εκλεκτών και ο Αρμαγεδόνας όσων μείναν κάτω, και ερχόμαστε στην εποχή του υδροχώου που λέει η τεχνολογία, τεχνητή νοημοσύνη και πνευματικότητα. Αμέσως διαχωρίζονται ούτως ή άλλως οι ανθρωπότητες. Υπάρχει λοιπόν μια θετική τεχνολογία και μια αρνητική τεχνολογία. Η αρνητική τεχνολογία φτάνει στη ρομποτοποίηση του ανθρώπου, ο οποίος δέχεται στο σώμα του αλλαγές και βιοτρονικά εμφυτεύματα, όπου φορτώνει τη συνείδησή του στο σύννεφο, στο cloud, για να μπουν μέσα του τελικά οντότητες και να διοικήσουν, γιατί ψάχνουν σώματα, μέχρι και δαιμονικές οντότητες. Ψάχνουν και σώματα. Ούτως ή άλλως οι άνθρωποι κάτι κουβαλάμε και τα πάθη διοικούν, άρα δεν είμαστε εμείς η αντόφια ψυχή μας όταν βλέπουμε το κακό στον κόσμο. Είναι δαιμονικές οντότητες αναλόγως που βρίσκεται ο καθένας. Και υπάρχει μια άλλη τεχνολογία που είναι τα medbeds για καλό, τα κρεβάτια θεραπείας, που ναι, στην αρχή όντως οι αρνητικοί θα τα δείξουν για καλό, αλλά μετά θα κάνουν άλλα πράγματα μέσα εκεί.
Θα βγαίνεις καινούριος αλλά με την αρνητική. Θα φυτεμένος με διάφορα. Και θα σου παίρνουν και πράγματα. Άρα ξαφνικά βλέπουμε τις εκλογές με τον Τραμπ, όπου έχει σύμμαχό του τον Elon Musk. Ξαφνικά λες τώρα τι γίνεται. Αυτός τι είναι. Λοιπόν, έχω δει, εγώ οι φίλοι, το μήνυμα που έχω να δώσω είναι ότι υπάρχει μια χρονογραμμή θετικού Elon Musk και μια αρνητική χρονογραμμή αρνητικού Elon Musk. Ο Musk φοράει ένα μεταγιόν με ένα ωμέγα. Η οντότητα που διοικεί την αρνητική τεχνητή νοημοσύνη λέγεται ωμέγα μέτατρον. Λοιπόν, αυτό το αφήνω. Γιατί θα πρέπει να πηγαίνουμε βλέποντας και κάνοντας από εδώ και πέρα. Τα έχουμε πει σε προηγούμενα μνήματα. Έρχονται λοιπόν οι λεμούριες μνήμες εδώ και λέμε ότι είναι μια ιστορία λοιπόν μιας ομάδας ψυχών η οποία είναι η εποχή να ενσαρκωθεί ξανά στον πλανήτη. Μπορεί να ήταν μόδα το 2012, αλλά είναι η ώρα όποιοι γνωρίζουν να ξαναπεράσουν την πληροφορία σε όσους φέρνουν τον κώδικα. Δεν μας ενδιαφέρει τι ξέρουν και τι δεν ξέρουν λόγω μόδας εκεί έξω. Εδώ ήρθε η ώρα να περάσουν κάποια δικά σας κομμάτια ξανά σε εσάς. Είναι μια κληρονομιά δική σας. Οι λεμούριες ψυχές ήταν αγγελικές ψυχές που στις χιλιάδες χρόνια που διήρκησε αυτός ο πολιτισμός πέρασαν συνολικά, λέμε τώρα, 350 εκατομμύρια αγγελικές ψυχές κέντησαν την ενέργειά τους στον πλανήτη Γη και η Λεμουρία έφτασε μεταξύ 4ης και 5ης διάστασης τόσο ψηλά σε ενέργεια. Οι ψυχές αυτές ζούσαν πάρα πολλά χρόνια και μπορούσαν απλά να φύγουν με μια ανάληψη αλλαγής διάστασης, όπως και στην Ατλαντίδα, την καλή Ατλαντίδα, πριν εκπέσει. Έτσι λοιπόν εμείς τώρα ήρθαμε οι Λεμούροι ξανά, αυτή την εποχή κατά μεγάλα κύματα ενσαρκώσεων. Ναι, μεν έχουμε υπάρξει κι αλλού, αλλά τι κάνουμε. Κάποιες φορές ενεργοποιούμε το πλοιάδιο, την πλοιάδια πληροφορία, άλλες φορές την Ανδρομέδια και τώρα έρχεται η ώρα πάλι να ενεργοποιήσουμε την Λεμούρια πληροφορία. Οι Λεμούριοι έχουν κάποιες φοβίες όσον αφορά στο νερό και οι Ατλάντιοι. Άρα κάποια τραύματα που αφορούν στο νερό, γιατί είχαμε πει ότι σε προηγούμενα σεμινάρια είχαμε αντιμετωπίσει την ομάδα της Αθήνας, η οποία είχε βιώσει, είχαμε αναμνήσεις μέσα από απομακρυσμένη προβολή remote viewing και είδαμε ότι είχαν ζήσει τη μεγάλη καταστροφή. Δεν θέλω να πω πνίγηκαν, γιατί δεν μου αρέσει να λέω τέτοιες λέξεις. Και κάναμε θεραπεία αυτόματα τότε. Και στην ομάδα της Θεσσαλονίκης την είχαν γλιτώσει, ας το πούμε. Είχαν όλοι τέτοιες αναμνήσεις και τις έβλεπα κι εγώ. Εδώ λοιπόν σήμερα δεν ερχόμαστε να κάνουμε θεραπεία τόσο πολύ όσον αφορά στη φοβία για το νερό, εκτός αν κάποιος πραγματικά την έχει πολύ έντονη και θα το δούμε. Όμως εδώ το θέμα δεν είναι οι φοβίες, αλλά είναι η πληροφορία. Ότι ήρθε η εποχή της επαναναβάθμισης του πλανήτη ξανά. Και ενώ ξαφνικά νιώθουμε τόσο μόνοι, γιατί γύρω-γύρω τα πάντα φαίνονται σαν να έχουν πάλι βρεθεί σε μια καθίζηση όσον αφορά στα πνευματικά δρόμενα, λόγω του ότι δεν είναι μόδα κάποια πράγματα, επειδή δεν αντιγράφει ο ένας τον άλλον και άρα δεν είναι γνωστά. Όμως, εσείς έχετε τη γνήσια πληροφορία και πρέπει να ξαναλάμψει μέσα σας ένας κώδικας με κάποιες αρετές που ίσως σας χρειαστούν αυτή την εποχή. Και όταν λέμε για τους Λεμούριους αγγέλους, θα δείτε ο κάθε ένας έχει μια ιδιότητα. Άρα τα προηγούμενα χρόνια αγιώσατε το Σέλανταρ και τη Ζάναντορ. Η Ζάναντορ λοιπόν έφτιαξε το κβαντικό σας DNA, το γονίδιο ψυχή. Είναι το χύψη ωμέγα που αντέστρεψαν στο αλφάβητο, είναι το ψυχή ωμέγα, που είναι το μεγαλύτερο όλων η ψυχή. Και είναι και στο DNA το χ και ψ που λέμε. Αλλά είναι ψ και χ στην πραγματικότητα. Καταλαβαίνετε, στο μικροσκόπιο που φαίνεται το γονιδίωμα. Πώς λέγονται αυτά? Χρωμοσώματα.
Και ο Σέλενταρ μας έδωσε τον απίστευτο μετασχηματιστή που νιώσαμε την ενέργειά του, που τι έκανε, βοηθούσε και βοηθάει για πάντα. Εννοείται πάντα αυτά τα σύμβολα τα ενσωματώνουμε και γινόμαστε τα σύμβολα, άρα τα πνευματικά όπλα. Και μας έδωσε ένα μετασχηματιστή, δηλαδή τις κοσμικές και πνευματικές ενέργειες να τις περνάμε μέσα από το νευρικό μας σύστημα με το λιγότερο δυνατό κραδασμό. Έτσι κατέβασα και εγώ τόνους ενέργειας με λιγότερο πόνο στο φυσικό μου σώμα και γενικά. Επανέρχομαι. Το δώρο που σας δίνετε σήμερα στην ομάδα σας είναι ότι το 7ο σύμβολο είναι το σύμβολο της ομάδας σας. Όπως κάνατε με την υπερασπίδα του πολεμιστή του φωτός, δηλαδή του Θεού, έτσι και με αυτή τη χορογραφία που έγινε χορογραφία και είναι προσευχή, διαλογισμός σε κίνηση και είσαστε η προσευχή, είστε το σύμβολο, θα καταλάβετε στο τέλος ότι είστε ο άγγελος. Κάθε άγγελος θα περνά μέσα από εσάς. Και κάθε χάρισμα και αρετή του θα περνάει μέσα από εσάς καθώς χορεύετε το δικό του στίχο. Είναι μια συγκλονιστική συνάντηση μαζί σας. Μπαίνει το κανάλι των 7 αγγέλων αυτή τη στιγμή. Η φίλη θυμήθηκε ότι η Σέλενταρ ήταν ολόιδιος με τον ανώτερο εαυτό της, την ανώτερη ψυχή της. Τι είναι η ανώτερη ψυχή μας, είπαμε? Είναι το κομμάτι που έχουμε πάνω, το μεγάλο όμως, την έκτη σφαίρα. Η εγώ είναι η παρουσία μας. Ο κεντρικός μεγαπυρήνας. Μεγαψυχικός. Και λέω, αυτόν τον τύπο τον ξέρω εγώ, εδώ είμαστε πολύ. Μου λέει, δεν πέφτεις έξω. Είναι σαν να μου λέει ο Σέλενταρ ότι ξέρεις κάτι, είμαι εσύ και εσύ είσαι εγώ. Αυτό το είχα πει παλιά στο ομάδα. Και είδατε ότι τον είχα ζωγραφίσει και φωτογράφησα την κεκλειμένη οθόνη του λάπτοπ και εμφανίστηκε σαν στην πνευματική του υπόσταση. Και εκεί τρόμαξα, λέω, αυτός είναι. Επίσης, θέλουν να μας πούν κάτι πάρα πολύ ωραίο. Κάποιοι από εμάς, πάντα, είχαμε ανακαλύψει ότι κάνοντας σεμινάρια, βρίσκαμε ένα κομμάτι μας μέσα σε αυτά. Κάποιοι από αυτούς τους αγγέλους θα ηχήσουν σε εσάς πολύ έντονα. Κάποιος λοιπόν μπορεί να σας ταιριάξει πολύ καλύτερα από κάποιον άλλο και εκεί θα καταλάβετε ότι μπορεί να ανήκετε στην πνευματική του ψυχική οικογένεια. Και τελικά όλοι μαζί είμαστε μια οικογένεια. Άρα, ο άγγελος που θα σας έλξει και το χάρισμά του είναι αυτό που καλείστε να ενεργοποιήσετε ως χάρισμα και αρετή. Θέλουμε εδώ λοιπόν να συμπληρώσουμε ότι η Ατλαντίδα και η Λεμουρία συναντήθηκαν. Εμείς που έχουμε λοιπόν αναμνήσεις από εκεί, μιλάει η φίλη τώρα, λέει ότι οι Λεμούροι όντως έκαναν μεγάλη ζημιά και δημιούργησαν την καταστροφή και της Λεμουρίας. Οι Ατλάντοι καταστρέφουν και τους Λεμούριους, απλά οι Ατλάντοι καταστράφηκαν μια και έξω, αλλά όλοι και οι μεν και οι δε είχαν ενημέρωση και ξέραν ότι δεν πάνε καλά τα πράγματα. Πάντως η Λεμουρία θύζηση έγινε και η ηφαίστεια έγιναν σταδιακά. Οι Λεμούροι έβλεπαν σταδιακά τη διάβρωση. Καταλάβαιναν γιατί. Γιατί δημιουργούνταν δονήσεις από τη χρήση των κρυστάλλων που κάναν οι Ατλαντοί. Κάναν τρομερά πράγματα οι Ατλαντοί με τους κρυστάλλους. Και μάλιστα πήραν βοήθεια και από τους Λεμούριους. Γι' αυτό. Δηλαδή πήγαν και κοροϊδέψαν τη Λεμούρια βασίλισσα και της λένε δώσε μας κρυστάλλους να κάνουμε καλό και πήραν τους κρυστάλλους και τα κάναν όλα λαμπόγελο. Γιατί βάλαν μαύρη μαγεία μέσα. Κάνανε δηλαδή τεχνολογία και τσόρκια. Άντε, γεια. Όμως οι Λεμουροί είχαν ενημέρωση, γιατί πήγαινε λίγο σταδιακά, είχαν σεισμικές δονήσεις και ηφαίστεια με κραδασμούς. Και σου λέει θα μας τεινάξουν στον αέρα αυτοί. Και πρόλαβαν, ας πούμε. Και οι Ατλάντοι πρόλαβαν να φύγουν και οι Λεμουροί. Κάπου συναντήθηκαν. Πρέπει να ήταν προς το τέλος γενικά. Ήταν να γίνει έτσι, παιδιά, ήταν να ολοκληρωθούν οι πολιτισμοί αυτοί. Να τελειώσουν έτσι. Άρα εδώ ερχόμαστε
καταπληκτικά αυτά 7 σύμβολα που πήραμε στους αγγέλους. Αυτά μου δόθηκαν 3 ώρα το βράδυ, ξυπνούσα και μου ερχόντουσαν οι πληροφορίες, τα ονόματα, τα σύμβολα και οι ιδιότητες. Κάτι που μας έχουν αφήσει ως παρακαταθήκη λοιπόν οι Λεμουροί είναι ένας χαιρετισμός. Και αυτός είναι στο πνεύμα, στην ψυχή, στην ύλη. Και λέγεται Άμαρ, Άναρ, Άνταρ. Και είναι ένα σύμβολο, το πρώτο σύμβολο που έχουμε. Σας δίνω απλά ένα παράδειγμα για να δείτε τι θα κάνουμε. Κάθε σύμβολο, όπως θυμόσαστε, μπαίνω τώρα και στην ύλη μας, το ζωοποιούμε εμείς με κινήσεις. Κάνουμε τις κινήσεις. Είναι πολύ σημαντικό, λέγοντας το στίχο, να κατανοούμε τι είναι αυτό που γιώνουμε και που ενεργοποιούμε. Κλείνω λίγο τα μάτια μου γιατί με βάζει πάλι βαθιά στο κανάλι. Για να μας δώσουν κάποιες προσωπικές πληροφορίες για εμάς. Και λέω, γιατί ήρθατε τόσο ευνηδιαστικά? Περίμενα λοιπόν εγώ να κάνω τους αγγέλους έναν και μου λένε όχι, θα τους κάνετε όλους μαζί πλέον σήμερα. Γιατί πρέπει να ολοκληρωθεί αυτός ο κύκλος, επειδή ημερολογιακά, τώρα που μου έρχεται η πληροφορία, δεν ξέρω τι θέλει να πει, κλείνει ένα όντως κύκλο η ομάδα σας, πολύ σημαντικό, γιατί θα περάσετε σε έναν άλλο τρόπο. Ήρθε η ώρα να βιώσετε αυτά που έχετε λάβει και αυτό που έχετε μετουσιώσει και εκπέμψει εσείς οι ίδιοι. Δηλαδή εσείς τώρα εκπέμπετε όλα αυτά που έχετε λάβει. Γιατί δεν είστε αναλώσιμοι και δεν είναι αναλώσιμο αυτό που κάνατε και που πήρατε. Είναι τεράστια. Είναι τεράστια αυτή η πληροφορία που λάβατε στα κύτταρά σας και σε όλα σας τα σώματα. Εσείς τι γίνεται? Πρέπει να εκπέμψετε λοιπόν την ενέργεια. Γιατί έτσι θα θεραπεύετε το περιβάλλον γύρω σας και τη ζωή σας. Τώρα πια θα πρέπει όντως να απολαμβάνετε όσα έχετε λάβει. Ουσιαστικά θεωρείστε απόφοιτοι αυτής της διαδικασίας, αλλά την ίδια ώρα να θυμόσαστε ένα πράγμα. Όλοι οι μεγαλύτεροι δάσκαλοι και όλοι μέχρι την τελευταία τους πνοή θα κουβαλούν μαζί την προσωπικότητά τους. Τελειοποίηση δεν υπάρχει. Τελειότητα. Αυτός ο χαρακτήρας εξυπηρέτησε κάποιο σκοπό. Και άρα σημαίνει ότι ήρθε η ώρα να αποδεχτείτε το χαρακτήρα σας ακόμα και τα δύσκολα σημεία του. Δηλαδή, ναι, τα αρνητικά μπορεί να είναι περίεργα. Τη στιγμή που δεν έχουν μέσα δόλο για τους άλλους και δεν έχουν συνειδητή ενόχληση προς τρίτους, δεν είναι ένα θέμα που θα σας έπρεπε να σας απασχολεί αρνητικά. Είναι κάποια ελαττώματα προφανώς. Αυτά τα ελαττώματα όμως σας κάνουν να ξεχωρίζετε από τους άλλους. Γιατί κάθε ελάττωμα είναι ένα μάθημα και για κάποιον. Και για εσάς. Αν για παράδειγμα κάποιοι δεν αντέχουν τα ελαττώματά σας, σημαίνει ότι θα πρέπει να τα δουλέψετε. Αν κάποιοι μέσα από ένα ελάττωμά σας, που είναι δηλαδή ο κοφτερός σας λόγος, γίναν καλύτεροι, σημαίνει ότι κάτι καλό έκανε αυτό. Άρα κάτι δημιουργεί ένα χαρακτηριστικό. Έτσι λοιπόν έρχονται και τα χαρακτηριστικά αυτά των αγγέλων, τα οποία θα τα ντυθείτε και θα τα εκπέμψετε πολύ γρήγορα ως ποιότητες. Γιατί θα πάρετε κατευθείαν τη μοίηση. Κάθε σύμβολο λοιπόν θα το ενεργοποιήσετε εδώ στη μέση του χώρου και θα τον ντυθείτε κατευθείαν. Τώρα οι μοιήσεις που κάνετε δεν θα έχουν μεγάλη διάρκεια, γίνονται αυτόματα, πολύ γρήγορα. Είναι κάτι που θα απολαμβάνετε πολύ περισσότερο, γιατί θα πρέπει να απολαύσετε και τη διαδικασία της χορογραφίας. Θέλουμε να σας πούμε ότι κάθε σύμβολο λοιπόν είναι ένας άγγελος. Αυτός ο άγγελος θα γίνετε εσείς οι ίδιοι. Είναι ένας στίχος, είναι το όνομα του αγγέλου στην αγγελική γλώσσα και καλείστε να βγάλετε και μία μουσική, όπως κάνατε με τους κώδικες της πύλης του Λεόντα 888. Αυτό μπορεί να γίνει στο τέλος, απλά να συνθέσετε τη μουσική που σας βγάζει κάθε σύμβολο.
και απλά να το ηχογραφήσετε και να το ακούτε. Και η φίλη θα αναλάβει και την παραγωγή για όλα αυτά. Εμείς δεν θα σας εξηγήσουμε πολλά για το τι θα νιώσετε και πώς θα εμπεδώσετε τη διαδικασία. Θα σας προσκαλέσουμε όμως να παρατηρήσετε στους επόμενους μήνες πώς θα εξελιχθείτε. Τι θα συμβεί μέσα σας και στη ζωή σας. Μέσα από αυτές τις 7 ευλογίες ουσιαστικά. Σας δίνουμε ένα σύμβολο ομάδας που είναι ένας ολόκληρος άγγελος. Θα σας πούμε τα ονόματα για αρχή. Και θέλουμε να τα ακούσετε για να δούμε πώς θα νιώσετε. Το τελευταίο είναι το όνομα του αγγέλου της ομάδας. Έχετε λάβει κι άλλα σύμβολα ομάδας, όπως από τους Ανδρομέδιους. Έχετε λάβει πράγματα. Αυτό όμως είναι σαν να λέμε το απόλυτο. Είναι αυτό που τα περιέχει όλα. Είναι αυτό που θα το θυμόσαστε και σαν σύμβολο και θα το κρατήσετε. Και όταν θα βρίσκεστε στα δύσκολα μόνοι σας, θα πρέπει να επικαλεστείτε την ομάδα. Για παράδειγμα, αν γίνει μία κοσμογονική αλλαγή, περίεργα νέα, και ότι τώρα είναι όλοι μακριά και πρέπει να ενωθεί ο συλλογικός μας νους, θα επικαλεστούμε το σύμβολο ομάδας. Καταλαβαίνετε όμως τι εννοώ? Γιατί μπορεί να μην είμαστε κοντά, μπορεί να μην υπάρχουν κινητά, μπορεί κάτι να γίνει. Μπορεί να μην υπάρχει διαδίκτυο. Θα επικαλεστούμε το σύμβολο της ομάδας, αλλά και κάτι άλλο. Το Χριστό. Καταλάβατε? Τότε θα έχουμε φώτιση, τι θα κάνουμε. Και θα ανοίξει όλη η πληροφορία μέσα μας. Και τα ονόματα είναι Ζαραήλ, που την ίδια ώρα είναι στο πνεύμα, στην ψυχή, στην ύλη. Άμαρ, Άναρ, Άνταρ, στη δεύτερη ανάλυση. Ζάναν Τόρ. Ζαραήλ σημαίνει εγώ, ο άγγελος της γης, κρατώ τον ουρανό στα χέρια μου. Τι είναι ο ουρανός? Πνευματικός κόσμος. Έχω δηλαδή, το σύμβολο αυτό μας δείχνει ότι εγώ, που τα πόδια μου πατούν στη γη, στο κέντρο που είναι η ύλη, με το δεξί και το αριστερό χέρι, που είναι η ψυχή και το πνεύμα μου, που αν τα ενώσω ενώνονται, και με την ίδια ώρα το δοχείο που ρέει μέσα μου, η ενωμένη πνευματοψυχή, που είναι το σώμα και αίμα Χριστού, αυτό που καλούμαστε να ενώσουμε μέσα μας, το σώμα και αίμα Χριστού, αυτό είναι. Το πνεύμα που είναι συνδεδεμένο με το σώμα, να φύγει από το σώμα και να ενωθεί με την ψυχή. Αυτή είναι η φώτιση. Και τι λέει μετά από κάτω? Εγώ, σου το δείχνει και με τα σύμβολα. Είμαι το δοχείο, που λέει η ψυχή μου ανοίγει στο φως, είμαι η ζωή. Τι κάνει? Εδώ λοιπόν ολοκληρώνουμε αυτόν τον κύκλο, γιατί θα ξεκινήσουμε την υλοποίηση του σεμιναρίου μας, τους 7 λεμούριους αγγέλους και χορογραφία. Προσευχή, ζωντανή προσευχή. Οι άγγελοι τελικά και οι αρετές τους είμαστε οι ίδιοι εμείς. Γέγονεν γέννητον. Με αγάπη, Φίλης Χρυσού, συγγραφέας και soul coach και Ακαδημία Ανάληψης 1111. Μπαίνοντας στην παραγωγή λοιπόν, για να δώσω και στην ομάδα αλλά πλέον και στο κοινό το σεμινάριο, στον απόϊχο αυτής της εργασίας που μοιράζομαι μαζί σας σε όλο το φάσμα, και στο channeling, στην ανώτερη επικοινωνία και στη διάθεση που έχουμε μεταξύ μας, στιγμές, δίνω αρκετά στοιχεία για αυτούς που πραγματικά ψάχνουν. Καθίσαμε και ξαναγράψαμε λοιπόν τη σειρά των αγγέλων, γιατί φτιάχνοντας τη χορογραφία βλέπουμε ότι αλλάζει η σειρά. Τα σύμβολα και οι αρετές των συμβόλων και των αγγέλων μας έδωσαν επίσης μια έξτρα προσευχή αναλυτική, και με μαθηματικό τρόπο η προσευχή εκτυλίχθηκε, καθώς αναλύοντας τις αρετές μαθηματικά η μία συμπλήρωνε την άλλη. Είδαμε ότι η ενέργεια ήταν
εκπληκτική. Όποτε κάνουμε τη χορογραφία ή μιλάμε γι' αυτό, αμέσως νιώθουμε την έγκλη αυτής της ενέργειας. Ξέρετε, δεν μπορούμε να περιγράψουμε πώς ακριβώς νιώθουμε, αλλά θα προσπαθώ όπως βλέπετε. Προσπαθούμε να το μοιραστούμε αυτό. Μας έδωσε πάρα πολύ μεγάλη χαρά και νιώσαμε πολύ όμορφα στην καρδιά, πολύ όμορφα και γλυκά συναισθήματα. Και βλέπουμε, όπως είπα, ότι τις επόμενες μέρες βγαίνουν όμορφα θέματα για θεραπεία με ωραίο τρόπο. Δηλαδή μας δείχνουν καταρχήν οι νέες αυτές ενέργειες που ξανααναδύθηκαν μέσα μας, γιατί δεν είναι ουσιαστικά νέες, πάντα υπήρχαν, ότι ο παλιός τρόπος δεν δουλεύει πια για πολλά θέματα. Επίσης είναι πολύ σημαντικό να γίνει δεύτερο μέρος και όσοι προλαβαίνετε θα απολαύσετε αυτό το επόμενο σεμινάριο. Είναι για την ολοκλήρωση της χορογραφίας αλλά και για την απόλαυση. Επίσης έχουμε πάρα πολύ ωραίες ηχογραφημένες έτοιμες ασκήσεις που κάνουμε, όπως είναι και η υπερασπίδα του Θεού ή αλλιώς πολεμιστή του φωτός, όπως είναι το Vortex του Θεού που είναι το σώμα ανάληψης, όπως είναι η άσκηση Εμμανουήλ που είναι μάντρα, όπως είναι το πέταγμα του Άιτου. Είναι πολλά που δεν γνωρίζει το κοινό, γιατί δεν τα δίνω στο κοινό αυτά. Είναι έτοιμα ηχογραφημένα, με επιμελημένο ήχο, με τα hertz τα ανάλογα. Οι ασκήσεις υπάρχουν έτοιμες για προβολή σε προτζέκτορα επίσης. Είναι τόσα πολλά που ακόμα δεν έχω μοιραστεί, αλλά σίγουρα τα μοιράζομαι απλόχερα στις συνεδρίες και στις σεμινάρια. Δίνω δηλαδή το καλύτερο εαυτό μου, τα πάντα μου, την ψυχή μου όταν πρόκειται για να δουλέψω με έναν έτοιμο, κάποιον που πραγματικά είναι ανοιχτός προς εμένα, προς την ομάδα, που είναι δικός μας ουσιαστικά άνθρωπος, σε εισαγωγικά άνθρωπος, δεν ξέρουμε τι είμαστε τελικά, είμαστε ψυχές, ντυμένοι άνθρωποι αυτή τη φορά. Και αυτό έχει μεστώσει τόσο γλυκά όλο αυτό, όλη αυτή η διαδρομή και το γεγονός ότι αυτό που έλεγα πρόσφατα σε ένα φιλικό πρόσωπο, ότι εγώ δεν έχω πέσει στα μάτια μου και αυτό είναι που με χαροποιεί αφάνταστα, που κοιμάμαι ήσυχα το βράδυ όταν κοιμάμαι, μια και με αυτή την ενέργεια και τη μόνιμη σύνδεση είναι λίγο δύσκολο, γιατί το πνεύμα λέει δεν θέλω και αυτό το σώμα λέει κάποια στιγμή έλα λίγο εδώ, ή ο ανθρώπινος εγκέφαλος, πρέπει να ξεκουραστούμε. Αλλά επειδή δεν έχει ώρα η σύνδεση, φανταστείτε ότι το σεμινάριο, όπως είπα, το κατέβασα 3 η ώρα τη νύχτα, έρχονταν οι πληροφορίες. Θέλω να μοιραστώ πράγματα, αλλά θέλω να βρω το σωστό τρόπο. Γιατί όπως έχω πει, τώρα αρχίζουμε εμείς. Απλά αυτό που δεν μπορείτε να κατανοήσετε κάποιοι και να νιώσετε είναι σίγουρα το βίωμα που κατά το δυνατόν εγώ μέσα από τις παραγωγές προσπαθώ να το μοιραστώ, αλλά είναι αδιανόητο να περιγράψεις το βίωμα, γιατί είναι ζωντανά, γι' αυτό λέγονται μυητικά τα σεμινάρια μου, γιατί είναι αρχέτυπα, πνευματικά εργαλεία που είναι ολοζώντανα και βιωματικά, άκρος βιωματική ενέργεια. Το πνεύμα πραγματικά μου έχει κάνει όλα τα χατήρια, δεν έχω παράπονο. Τα χαρίσματά μου είναι εδώ, μεγαλώνουν, αυξάνονται, ωρεοποιούνται, τελειοποιούνται, γίνονται πολύ καλύτερα μέσα στον χρόνο. Έχω καταλάβει ότι και ξέρω και διαδίδω ότι το μόνο που χρειάζεται είναι η ταπεινοφροσύνη και γενικά με έπαρση και με αλαζονία δεν πας πουθενά στο πνεύμα. Και επίσης η διδασκαλία και η μαθητεία έχει να κάνει με πάρα πολύ αφιέρωση στη μοναχικότητα, γιατί είναι αδιανόητο ένας δάσκαλος να είναι μονίμως με κόσμο και να λέγεται δάσκαλος. Αυτό δεν γίνεται. Όπως επίσης και θα μπορούσε να φανεί λίγο ιδιαίτερα προκλητικό το γεγονός ότι το να είσαι σε σύνδεση ή να κάνεις κανάλι, αυτό πλέον γίνεται 24 ώρες το 24ωρο. Εγώ είμαι μόνιμα.
ή το να κάνω channeling, κάνω ό,τι ώρα θέλω, ή το να βλέπω τις διαστάσεις τους κόσμους, να κάνω απομακρυσμένη προβολή, remote viewing, ό,τι ώρα θέλω, με ανοιχτά μάτια. Είμαι σε αναδρομή και ανοίγω τα μάτια και βλέπω την ίδια ώρα τους κόσμους. Κάθομαι σε μια παρέα και βλέπω το παράδεισο, κλείνω τα μάτια, ανοίγω τα μάτια, πάλι εκεί είμαι. Βλέπω κανονικά, όλους τους βλέπω, σε όλα τα επίπεδα, στην 4η, στην 5η, στην 6η, στην 7η σφαίρα. Αυτό είναι το χάρισμα, με αυτό ήρθα. Να βλέπω, να θυμάμαι, να πηγαίνω όπου θέλω για πληροφορίες και έτσι βοηθάω τους έτοιμους και τους καλοπροαίρετους. Και λέμε, μα πώς γίνεται να έρχονται όλα αυτά σε εμάς? Γιατί είπα, ζητήσατε και θα σας δοθεί ο Χριστός. Εγώ απλά ζητάω. Και λέω, αυτό μου το δίνεις? Να με, πάρ' το, μου λένε. Πώς το θέλεις? Και μου λένε ότι από τα μορφογεννητικά πεδία παίρνεις ό,τι θέλεις, προϋπάρχουν ούτως ή άλλως όλα και κάποια από αυτά είναι δικά σου. Απλά τα ξαναθυμάσαι. Εσύ και η ομάδα. Και ό,τι φαντάζεσαι και ό,τι ονειρεύεσαι υπάρχει. Απλά έχει να κάνει με το ποιο κόσμο συνδέεσαι. Πού θες να συνδεθείς? Στα κατώτερα αστρικά? Υπάρχουν όλα. Με τι συνδέεσαι? Αυτό γίνεσαι. Θέλω να είμαι ο εαυτός μου όπως είμαι ανέκαθεν, αλλά και ένα παραπάνω ακόμη πιο πολύ ο εαυτός μου. Θέλω να καταλάβουν οι ενδιαφερόμενοι ότι είμαστε πολυδιαστασιακά όντα και δεν μιλάμε κάθε μέρα, παντού, σε όλους, την ίδια γλώσσα. Δεν μπορούμε να είμαστε ανθρώπινοι στο πνεύμα, να ανθρωποποιούμε το πνεύμα ή να παντού, ας πούμε, να βάζουμε την πνευματικότητα. Δεν γίνεται να πνευματοποιούμε αναγκαστικά την ύλη που δεν πνευματοποιείται. Αν κατανοείτε τι εννοώ. Για όλα τα πράγματα υπάρχει σωστή ώρα και στιγμή και για την κατάλληλη γλώσσα. Και γι' αυτό παρεξηγούνται πολλοί άνθρωποι. Όταν ο δάσκαλος είναι άνθρωπος, είναι άνθρωπος. Και όταν είναι δάσκαλος, είναι δάσκαλος. Δεν μπορούν να είναι όλες στιγμές ίδιες. Αν ο δάσκαλος θέλει να φτάσει σε μια κατάσταση νιρβάνα, έχει λύσει τα πάντα, όλα του τα θέματα και βρίσκεται σε μια κατάσταση, σε ένα συννεφάκι και είναι ήρεμος, ναι, αυτό είναι πολύ ωραίο και έλκει και πολλούς ακολούθους. Ένας όμως δάσκαλος που είναι μέσα στη ζωή και παλεύει με πολλά πράγματα ταυτόχρονα και παιδεία και συνεχίζει να είναι πολεμιστής και δάσκαλος σε ταυτόχρονα παιδεία, έχει μια ομάδα ενεργή που όλοι δουλεύουμε πραγματικά με τον εαυτό μας και τις καταστάσεις μας. Και μην ξεχνάτε ότι ο δάσκαλος έχει πάρα πολλές προκλήσεις, τεράστιες, με απειλή έως και τη ζωή του. Γιατί πρέπει να εμφανιστεί ο πραγματικός δάσκαλος από το σκοτάδι. Και αυτές τις προκλήσεις τις έχουμε περάσει κάποιοι. Αλλά είμαστε ακόμη εδώ. Έτσι λοιπόν, όσο είμαι εδώ και μέσα από αυτή την ολοκλήρωση και αυτή τη σεζόν σεμιναρίων, θέλω να μοιραστώ πάρα πολύ όμορφα πράγματα. Έτοιμοι είναι όλοι. Όποιος έχει κάλεσμα απλά έρχεται. Σιγά σιγά περνάμε από τα live σεμινάρια διαζώσεις και στις συνεδρίες, πολύ πιο έντονα. Έχω τις συνεδρίες στο κανάλι μου, αν σας ενδιαφέρει και σας αρέσει, είμαι εδώ για σας. Γίνονται θαύματα, κυριολεκτικά. Μέσα από αυτές μεταμορφώνονται ζωές αληθινά, πραγματικά, έμπρακτα, και εκεί καταλαβαίνεις ότι πραγματικά υπάρχει Θεός και ο Θεός είναι μέσα μας. Μαζί, συνεργοί είμαστε. Συνυλοποιούμε με το πνεύμα. Διαμορφώνουμε τη ζωή μας πέρα από τα δύσκολα σημεία που δεν φαίνονται να μετακινούνται, όμως μπορούμε να τα μετουσιώσουμε, να τα μετατρέψουμε συν το χρόνο με τη σωστή διαδρομή, με τη σωστή οδό, με τη σωστή αλήθεια και με τη σωστή ζωή. Δηλαδή μέσα από τη χριστική συνειδητότητα που είναι ο ένας και μοναδικός δρόμος του ενσαρκωμένου λόγου που μας έδωσε την αλήθεια. Και είμαστε εδώ ως εκπρόσωποι και αποστολή του να δώσουμε το φως με το σωστό τρόπο, με σοβαρότητα, σεβασμό, αγάπη και εκτίμηση και πραγματική αφοσίωση στο πνεύμα και στο σχέδιο φυσικά. Θα έλεγα ακόμα πάρα πολλά, αλλά νομίζω είναι ώρα να
πάρετε και εσείς την ενέργεια και να τη δείτε μόνοι σας μέσα από τη μελέτη αυτού του σεμιναρίου, ό,τι καταλάβετε, ό,τι πιάσει ο καθένας και ό,τι είναι για αυτόν και ό,τι συνεχεί μαζί του. Τα υπόλοιπα για κάποιους από κοντά μαζί μπορούμε να δουλέψουμε πάρα πολύ όμορφα. Και μην ξεχνάτε τα 2 Ευαγγέλια Κοσμογονίας μου, Ευαγγέλια του Φωτός, τα 2 βιβλία μου που είναι στη διάθεσή σας. Και σύντομα σε 31 πλατφόρμες διεθνώς. Θα δείτε τις διαφημίσεις στις σελίδες μου. Με αγάπη, όπως πάντα, φίλης Χρυσού, Andromeda Galactica, Iris.